παιδιά. Πόρη φωνή μου. Μόνο 15 εδώ και σήμερα θα ξαναπετάξουμε. Και παίζουμε πάλι Skywars, γιατί στο προηγούμενο βίντεο, όταν λέμε γιώσατε τα likes, κυριολεκτικά κάηκα εγώ. Κάηκα μόλις τα είδα. Άλεξ, δεν είσαι αστείος. Οκ. Σήμερα θα ξαναπαίξουμε Skywars. Επίσης ένα μεγάλο thank you σε όλους σας που βοηθάτε με τα likes και με το sub. Το έχετε τελειώσει τις τελευταίες μέρες. Ζεστάθηκα τώρα που μιλάω. Επίσης τελείωσαν τα σχολεία. Καλό πράγμα. Αλλά το κακό είναι ότι σε λίγες μέρες θα πάω διακοπές και δεν θα ανεβαίνουν βίντεο. Οπότε είναι και αυτό ένα κακό πραγματάκι. Αλλά δεν πειράζει, υγεία. Σήμερα θα παίξουμε πάλι Skywars, ωραία. Πάμε solo. Και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε το No Bow Challenge. Οπότε κακώς πήρε αυτό το kit, γιατί θα χρησιμοποιήσουμε τα αυγά ούτε. Λοιπόν, το είχα ξανακάνει και δεν πήγε τόσο καλά. Οπότε σήμερα θα δοκιμάσουμε μαζί με τα FPS μου, με τα FPS boost και θα δούμε πώς θα πάει. Έχω bow. Τέλειο. Η ζωή χωρίς bow. Χάλια. Λοιπόν, πάμε σε αρχή στο κέντρο και θα πάμε να... Ποιος, τι είναι αυτό ρε, τι είναι αυτό, πίσω ρε, πίσω. Δεν έφαγα. Όχι, χτυπάει το μικρόφωνο. Όλε. Μπράβο ρε Άλεξ, έμαθες PvP. Όχι, πίσω. Όχι. Μαλάκα. Όχι ρε γάμο. Οπότε για αρχή πάμε απέσια. Και θα δούμε αυτή τη φορά άμα θα μπορούσαμε να πάρουμε μία νίκη. Αλλά δεν ξέρω, δηλαδή νομίζω θα πάρουμε νίκη. Ή μήπως θα πάρουμε ή δεν έχω τίποτα. Φύγε ρε. Φάπες ρε. Λοιπόν, άσε το challenge. Δεν είμαι για challenge. Δεν το έχω ρε παιδιά, δεν το έχω. Το έχω, μπα. Είμαι άχρηστος παιδιά, είμαι άχρηστος. Έπαιξα να γίνω με no bow. Απέτυχα πολύ. Οπότε θα μείνουμε με το κλασικό. Γράψτε κάτω στα comments άμα όντως θέλετε να κάνω no bow challenge, κάτι τέτοιο. Γιατί βοηθάει πολύ να γράψετε ένα μικρό κομμεντάκι. Και πάμε στο κέντρο. Ένας καθόλου προ. Δεν έχεις τίποτα φίλε. Δεν έχεις καθόλου καλή armor. Μαλάκα με έφαγε. Μαλάκα πώς. Άλεξ, συγκεντρώσου. Να μην τα σκατώσεις πάλι. Smile face. Όλα. Γιορνό, τι εννοείς δεν είμαι σε πάρτι. Τι εννοείς ότι ήμουν σε πάρτι. Λοιπόν, ωραία. Θα πέσουμε εδώ κάτω. Τώρα τι. Θα πάρουμε αυτό το ωραίο χελμετάκι. Έχουμε καλή armor. Ούτε καν έχουμε την πιο χαλή armor. Θα το ρίξουμε κάτω αυτόν. Εντάξει παιδιά, καλυτερεύω όμως, πρέπει να πείτε. Πέσε! Ευχαριστώ. Λοιπόν, 2 kills. Πάμε, έχω rampage. Ouch, ποιος ανώμαλος. Μ' αρέσει που πέσαι στη λάβα μαζί κι εγώ. Πίσω. Το fuck. Τι φάση. Το γκάστ.
Λοιπόν, τα FPS μου κατεβαίνουνε, δεν πειράζει, υγεία. Που είχαμε μείνει, ναι, να πάρουμε win. Τώρα, άμα πάρουμε το gameplay θα είναι πολύ εύκολο. Απλά, ναι ρε φίλε. Θα είναι πολύ εύκολο το gameplay, μόνο wins θα είναι το βίντεο και θα είναι λίγο βαρετό. Παναγιά μου, τα αυγά μου μέσα. Πολλά αυγά. Όχι! Wow, πίσω ρε. Φύγε ρε. Μπούλι! Όχι! Το κλείνουμε αυτό. Γιατί κάνεις live stream πάντα. Τι κάνει ρε! Τι κάνει ο τρολός ρε! Μαλάκα, τι πάει, δεν παίζει σήμερα. Δεν παίζει σήμερα, παιδιά. Παιδιά, πάλι δεν θα πάρουν νίκη. Δεν θα πάρουν νίκη, παιδιά. Δεν θα πάρουν νίκη. Σήμερα το βίντεο θα ονομαστεί δεν πήρα νίκη. Sad face. Όχι, θα έρθει. Αντίο. Σκατά. Ζω ακόμη. Τέτοια ρε. Oh my god, το πιστεύω. Παιδιά, δεν θα πάρω νίκη. Δεν τα παρατάω. Λοιπόν, τώρα να πάρω νίκη, άντε να πάρω μια νίκη, να μην γράφετε στο comment συμμάχους τους. Γιατί, παιδιά, εγώ είμαι τόσο καλός όπου τα wins μου είναι το laptop μου είναι ένα win, δεν ζητώ πολλά. Λοιπόν, που είχα μείνει, είμαι cool, όχι. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να κάνουμε τα hacks. Λοιπόν, hacks on, πόρε, παντελόνι. Λοιπόν, μπορώ να χρησιμοποιήσω χάγια σπαθί. Σκατά. Φύγε παντελόνι. Είσαι πολύ άσχημο. Λοιπόν, στο δίπλα. Ποιος? Μη λέει! Δεν πάει άλλο. Δεν πάει άλλο. Λοιπόν, δώσ' μου κάτι καλό. Θώρακα. Καλό, αλλά θέλω και κάτι άλλο. Σπαθί απέσιο. Δώσ' μου καλό σπαθί και θα είμαι λίγο χαρούμενος. What the fuck? What? Τι σκατά. Hacks. Παιδιά, εμφανιστήκαμε με hackers. Πόρε μπούλι με το TNT σου. Swiftness. Παιδιά, δεν πειράζει για clean up. Δεν πειράζει. Εμπουλίδες. Είμαι τόσο κακός. Full diamond. Παιδιά, ήρθε η ώρα. Καλό σπαθί. Λοιπόν, it's time. Πολεμήστε. Όχι, πάνω μου ρε. Μπούλι. Έπεσες. Όχι. Όλε. Έχω 5 kills, παιδιά. Τώρα
Δηλαδή, έλα λοιπόν. Καλυτερεύω. Λοιπόν, έχω πολλά kills. Ω, σε είδα. Σε είδα. Σε πέτυχα. Είσαι και YouTuber. Δεν είσαι YouTuber, οπότε δεν είσαι καλός. Όπως εγώ. Τι κάνει? Surprise! Ο Μιτζή είμαι τόσο καλός. Τόσο άχρηστο. Γεια σου. Γεια σου. Όχι. Άντε ρε. Που βάζει και TNT. Victory! Ναι! 7 kills. GG. 7 kills παιδιά. Σκότωσα τα μισά άτομα. Και για το τελευταίο παιχνίδι για αυτό το βίντεο, όπου πιστεύω ότι το βίντεο ήταν ήδη success αφού πήραμε 7 kills και νικήσαμε. Οπότε ο Θεούλης... μαλάκα... Τι φάση? Χακάρω. Πω, full iron. Οπότε κάτι μου λέει δεν θα παίξουμε καλά εδώ. Ποιος είναι φυσίγκρα? Ποιος ψαρεύει? Λοιπόν, κάνουμε το ίδιο. Πολέμα. Και εσύ. Έλα εδώ τρελέ μου. Κάνεις αυτό ρε. Μαλά. Λοιπόν, πάμε μια solo για να πούμε το outro. Τέλος πάντων, παιδες, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μην ξεχάσετε κανένα like. Ξέρω ότι είναι λίγο μικρό, αλλά αφού είναι που κάνω πολύ αργά βίντεο, να κάνω έστω λίγο γρήγορα τώρα για να κάνω πιο συχνά. Γιατί τώρα δεν έχω και επιλογή. Πρέπει να κάνω τώρα γρήγορα βίντεο, όσο προλαβαίνω. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Επίσης, μην ξεχάσεις να κάνεις κλικ στα άλλα βίντεο που έχω κάνει. Και μην ξεχάσετε να κάνετε ένα sub για να μπορείτε να με βλέπετε κάθε μέρα, να βλέπετε την όμορφη μου φάτσα στο Minecraft. Και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια!